τι κάνουμε. Καλώς ορίσατε στο Taste and Travel, μια εκπομπή που θα σας ταξιδεύσει τόσο σε γεύσεις όσο και σε υπέροχα μέρη. Έχουμε κοντά μας τον Γιώργο και τον Ζαχάρη που θα μας δείξουν τις τεχνικές ψαρέματος. Φίλε Γιώργο, καλώς όρισες στη Νότια Κρήτη, τοποθεσία Λέντας. Πίσω μας είναι η παραλία Τράφουλας. Σήμερα θα κάνουμε κάποια ψαρέματα, να πιάσουμε φαγκριά, ροφούς, στήρες και ό,τι άλλο προκύψει στο παραγάδι. Εδώ είναι το παραγάδι, δολωμένο με δόλωμα σαρδέλας. Βλέπουμε τη σαρδέλα ότι την έχει ταλατίσει. Ο λόγος? Για να σφίξει το δόλωμα, να μην ξεδολώσει την ώρα που κατεβαίνει στο βυθό. Μάλιστα. Γιατί κατεβαίνει με ταχύτητα και πάντα βάνουμε αλάτι σε όλα τα δολώματα να σφίγγουνε. Και βλέπουμε και πέτρα μέσα. Η πέτρα είναι για να, όταν ρίχνουμε το παραγάδι, να μην πετάγεται έτσι η μπετονιά πάνω και μπερδεύεται. Αναγκαστικά λοιπόν βάζουμε βότσαλο για να μην σηκώνονται πάνω οι μηχήνες. Για να μην μπερδεύει δηλαδή. Ναι, γιατί φεύγει με ταχύτητα και πρέπει να το κρατάει κάτω, να φεύγει με τη σειρά. Βλέπω βέβαια εγώ εδώ στο καΐκι ένα ωραίο εξάρτημα. Μπορεί να μας πεις τι είναι ακριβώς αυτό το εξάρτημα που βλέπουμε μπροστά μας? Αυτό είναι το βυθόμετρο που διαβάζουν όλοι τον τόπο, που είναι κάτω βράχια ή άμμο ή μας δείχνει τα ψάρια. Αλλά πρέπει να ξέρεις να διαβάζεις το βυθό. Γιατί άλλο χρώμα κάνει η άμμο, άλλο η πέτρα, άλλο η τραγάνα που λένε οι ψαράδες. Γιώργο, θα μας δείξεις πώς δολώνουμε τα ψάρια? Η διαδικασία είναι απλή. Η επιλογή μας σήμερα στο δόλωμα είναι η σαρδέλα. Είναι ένα καλό δόλωμα για μαύρα ψάρια, για μεγάλα ψάρια και να σας δείξω τη διαδικασία του δολώματος. Πάμε να τη δούμε. Λοιπόν, η διαδικασία είναι απλή. Παίρνουμε μία σαρδέλα, ξεαγκιστρώνουμε το αγκίστρι από το φελό του παραγαδιού, το περνάμε από το μάτι, περνάει πίσω στην ραχοκοκαλιά της σαρδέλας για να μην μπορεί να μας φύγει στο βυθό. Για να προσπαθήσω και εγώ να κάνω ένα. Πολύ ωραία. Ραχοκοκαλιά. Πολύ καλό. Λοιπόν, τώρα έχει σειρά το καλάρισμα. Άρα πάμε να καλάρουμε. Βγάλαμε ψάρια με την καθετή και τι πιο ωραίο να τα μαγειρέψουμε. Θα πιούμε ένα ουζάκι εδώ με τα παιδιά, με τον Ζαχαρία και τον Γιώργο. Γιώργο και Ζαχαρία, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Στην υγεία σας. Και εμείς ευχαριστούμε για όλη αυτή την εμπειρία. Και θα φάμε ένα ψαράκι τηγανιτό από την καθετή που κάνατε. Έφτιασες, έτσι. Εγώ τα έψασα. Αυτός τα έψησε. Εγώ τα έψασα. Στην υγεία μας. Στην υγεία μας. Στην υγεία. Και την άλλη το καλό. Βρισκόμαστε στην παραλία Σαλαμιά. Εδώ, μετά το ψάρεμα που κάναμε, θα μαγειρέψουμε κακαβιά. Έχουμε καθαρίσει τη στήρα και κόψει. Έχουμε πατάτες, κρεμμύδι, ελαιόλαδο, αλάτι, πιπέρι και στο τέλος θα βάλουμε το λεμόνι. Πάμε να ξεκινήσουμε να κάνουμε την κακαβιά μας. Θα βάλουμε το κρεμμύδι με τις πατάτες.
Θα βάλουμε ελαιόλαδο. Θα βάλουμε τη στήρα. Θα σκεπάσουμε με νερό. Τώρα θα βάλουμε λίγο αλάτι, πιπέρι και θα αφήσουμε την κακαβιά να μαγειρευτεί μόνη της. Στο τέλος θα βάλουμε λίγο θαλασσινό νερό και το λεμόνι. Στη συνέχεια, την παλαμίδα που πιάσαμε στη σερτή θα κάνουμε με ένα ιδιαίτερο τρόπο με αλάτι. Το φαγητό μας είναι έτοιμο. Θα ρίξουμε το θαλασσινό νερό, το λεμόνι. Θα αφήσουμε ένα λεπτό να πάρει μια βράση και θα σερβίρουμε. Η κακαβιά είναι έτοιμη. Πάμε σιγά σιγά να σερβίρουμε. Βγάλαμε το ψάρι από τη φωτιά και όπως βλέπετε το αλάτι έχει πετρώσει, θα το σερβίρουμε. Εδώ μαζί με τον Ζαχαρία και τον Γιώργο ξεκινήσαμε το πρωί, πήγαμε για ψάρεμα, πιάσαμε ψάρια, τηγανίσαμε στο καΐτσι, κάναμε κακαβιά. Κάναμε το ψάρι στο αλάτι και πίνοντας ένα κρασάκι στην υγειά σας. Υγεία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε που ήσασταν κοντά μας. Πάντα ένας άξιος να κάνεις τέτοια πράγματα στη μαγειρική πάνω. Να είστε καλά. Η εκπομπή Taste and Travel έφτασε στο τέλος της. Σύντομα θα είμαστε κοντά σας με νέες γεύσεις και νέους προορισμούς.